Κυπριακό και άκουσε τις θέσεις της στα θέματα ασφάλειας. Τον κύριο Άντρου Κυπριανού έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλησπέρα σας από τη Λευκοσία. Καλησπέρα από την παγωμένη Άγκυρα. Είχατε, κύριε Κυπριανού, μια μακρά συνάντηση, μία μισή ώρα περίπου με τον κύριο Τσαβουσόγλου, στο σπίτι του μάλιστα. Μία συνάντηση που είχατε και πριν από 2 χρόνια. Και θα θέλαμε να μας πείτε τι διαφορετικό ακούσετε σήμερα από ό,τι πριν από 2 χρόνια. Να μου επιτρέψετε να πω ότι τέτοιους συναντήσεις αντιλαμβάνεστε ότι δεν δημοσιοποιούνται. Σε ό,τι αφορά το περιεχόμενο εννοώ. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να πω είναι ότι σήμερα τα δεδομένα είναι πολύ διαφορετικά. Τότε είμαστε σε μια φάση όπου συζητούσαμε και προσπαθούσαμε να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις επίτευξης συμφωνίας στο Κυπριακό. Σήμερα έχουμε έναν παρατεταμένο αδιέξοδο, το οποίο έχει προκύψει μετά από το ναυάγιο στο Κράντ Μοτσάνα. Ναι. Φυσιολογικά, αντιλαμβάνεστε, συζητιούνται διαφορετικά ζητήματα. Ναι. Βεβαίως, ο λαός θέλει και χρειάζεται να γνωρίζει, όπως και εσείς άλλωστε απαιτείτε να γνωρίζετε από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας όταν έχει ανάλογου είδους επαφές. Συνεπώς, λέτε, ήταν τότε διαφορετικά τα δεδομένα και σήμερα είναι διαφορετικά. Να καταλάβουμε ότι αναφερθήκατε και στα ζητήματα της πρότασης του πρόεδρου της Δημοκρατίας για την αποκεντρωμένη ομοσπονδία. Και έχετε αγαπητή κάποια ενθαρρυντικά στοιχεία από αυτή την συζήτηση. Αγαπητή Πέτρα, ξεκαθαρίζω από την αρχή ένα πράγμα. Δεν είμαι ο διαπραγματευτής της ελληνοκυπριακής πλευράς. Δεν διαπραγματεύομαι τις τύχες του κυπριακού λαού. Είμαι αρχηγός ενός πολιτικού κόμματος που κάνει πολιτικές επαφές και συναντά διάφορους για να δει πώς θα διαμορφώσει την θέση του κόμματος του για τα διάφορα ζητήματα. Με αυτήν την έννοια λοιπόν θεωρώ ότι θα ενημερώσω εκείνους που πρέπει να ενημερώσω και θεωρώ ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, όλα εκείνα τα οποία συζητά με τους διάφορους πολιτικούς, τους εκπροσώπους των κρατών, τους διπλωμάτες κλπ, δεν τα λέει με διαφάνεια στον κόσμο. Αυτό για να απαντήσω στο σχόλιο σου ότι έχει απέτηση ο λαός να γνωρίζει τι συζητούμε. Μα προφανώς έχει απέτηση. Δεν ήταν σχόλιο, αλλά εν πάση περιπτώσει να το θέσω κάπως διαφορετικά, κύριε Κυπριανού. Επειδή το τελευταίο διάστημα οι δημόσιες δηλώσεις που γίνονται από πλευράς Άγκυρας, από πλευράς Τουρκίας, αλλά και του ίδιου του Τσαβούσογλου, είναι αιχμηρές, είναι επιθετικές, είναι απειλητικές. Θα θέλαμε να δούμε αν σε αυτή την κατηδία, στην διαζώση συνάντηση που είχατε, αυτές τα όσα διαμήφθησαν ήταν στο ίδιο κλίμα, στον ίδιο τόνο και στο ίδιο κλίμα. Όχι, όχι, δεν ήταν καθόλου στο ίδιο κλίμα. Είχα ξεκαθαρίσει και χθες τις δηλώσεις μου ότι ήταν πάρα πολύ φιλικό το κλίμα της συζήτησης. Και να πω, αγαπητή Πέτρα, ότι αυτόν τον τρόπο συμπεριφοράς της Τουρκίας τον συνήθεψα και δημόσια σήμερα κατά τη διάρκεια της ομιλίας που έκανα στο ερευνητικό κέντρο ΤΕΠΑΦ. Ναι. Είχα πει ότι αυτού του είδους η προκλητική και επιθετική συμπεριφορά από την πλευρά της Τουρκίας, ιδιαίτερα στο θέμα των υδρογόνων φράγκων αλλά και γενικότερα, δεν συμβάλλει στο να δημιουργηθούν προϋποθέσεις έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα κλίμα που θα επιτρέψει ουσιαστικές συζητήσεις για λύσεις των Κυπριακών. Είπα ότι αντιθέτως προκαλούν περισσότερα προβλήματα τέτοιου είδους δηλώσεις. Ως εκ τούτου, η θέση του Αγγέλη είναι δεδομένη για αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Επιστρέφετε με πράγματα στις αποσκευές σας ή με άδεια βαλίτσα, κύριε Κυπριανού? Επιστρέφω με πράγματα, αλλά εξαρτάται τι αντιλαμβάνεται ο καθένας όταν λέω πράγματα. Πράγματα που θα οδηγήσουν σε μία πρόοδο τη διαδικασία της διαπραγμάτευσης. Θα επαναλάβω ότι δεν είμαι ο διαπραγματευτής της ελληνοκυπριακής πλευράς. Παρ' όλα αυτά όμως είχατε συνάντηση με τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών. Ναι, έχω αποκομίσει κάποιες απόψεις από αυτήν τη συνάντηση. Θα τις μοιραστώ με όλους όσοι χρειάζεται να γνωρίζουν τι έχουμε συζητήσει. Και θα συναποφασίσουμε συλλογικά για το πώς προχωρούμε. Πάντως, πυροδότησα αναντιδράσεις από αποσπάσματα της ομιλίας σας στην Τουρκία, κύριε Κυπριανού, και σε ό,τι αφορά το ενωτικό δημοψήφισμα, αλλά και σε ό,τι αφορά τον αγωγό Μεσοτουρκίας.
Εντάξει, είναι διαχρονικές θέσεις του αγγελαστού. Αυτές έχει ο καθένας δικαίωμα να έχει διαφορετική άποψη. Αλλά αντιλαμβάνεστε ότι εγώ εκφράζω τις θέσεις του Αγγέλ και όχι τις θέσεις του οποιοδήποτε άλλου. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας νύχτα. Σε Ανατολίτικο Παζάρι το γύρισε τώρα.